Καλείται στο βήμα ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Μέρα 25, κύριος Κλέον Γρηγοριάδης. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, που μου δίνετε το λόγο. Παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, κύριοι υπουργοί, κοιτάξτε, κατά τη γνώμη μας, το Μέρα 25 είναι φανερό ότι το σχέδιο νόμου που φέρνετε σήμερα στη Βουλή, κύριε Βορύδη, αποσκοπεί κυρίως στο να πείσει το λαό μας, τον ελληνικό λαό δηλαδή που μας ακούει από εκεί πάνω, ότι κάθε φορά που υφίσταται ταλαιπωρία στο παρεδώσε του, στη σχέση του με το δημόσιο, με τις δημόσιες υπηρεσίες, δεν ευθύνεται τίποτα άλλο από την κακή ποιότητα, να το πει κανείς, των δημοσίων υπαλλήλων μας, ή την αδιαφορία τους, να το πει κανείς, ή ακόμα χειρότερα τη φυγοπονία τους, δηλαδή την τεμπελιά τους. Γιατί αυτά που προσπαθεί να διορθώσει το σχέδιο νόμου σας, αγαπητέ κύριε Υπουργέ, είναι ακριβώς αυτή την κατεύθυνση. Κοιτάξτε, το να πιστεύετε, σας κοιτάζω στα μάτια και σας το λέω στα ίσα, το να πιστεύετε ότι θα πείσετε έστω και έναν Έλληνα πολίτη από αυτούς που βρίσκονται έξω από τη Βουλή, να μην πιστεύει στα μάτια του, αλλά να πιστεύει στα σχέδια νόμου που φτιάχνετε, είναι κατά τη γνώμη μας το Μέρα 25 το λιγότερο γραφικό. Είναι, να καταλάβετε ένα παράδειγμα, είναι σαν να έχετε κατεβάσει σε έναν ποδοσφαιρικό αγώνα μια ομάδα με 7 παίκτες, όλοι ξέρουμε ότι συμμετέχουν 11 σε κάθε ομάδα, και να πιστεύετε ότι θα καταφέρετε να πείσετε εν τούτη στο φιλάθλο κοινό που βρίσκεται στο γήπεδο ότι για την μειωμένη απόδοση της ομάδας, για την ανικανότητά της να ανταγωνιστεί την αντίπαλη ομάδα που έχει 11 παίκτες, δεν φταίει ότι υπολείπεται κατά 4 παίκτες του αντιπάλου, παρά μόνον η κακή ποιότητα και η αδιαφορία των συγκεκριμένων ποδοσφαιριστών. Δεν το πιστεύει κανείς. Και ξέρετε τι εννοώ. Εννοώ ότι δυστυχώς για εσάς, όχι εσάς προσωπικά, για τη Νέα Δημοκρατία, κάθε φορά που ένας από εμάς, ένας Έλληνας πολίτης, μπαίνει σε ένα υπουργείο ή μπαίνει μέσα σε μια δημόσια υπηρεσία, θυμάται ότι σε κάποιο γραφείο που πριν από 11 χρόνια έβρισκε 2 ή 3 δημοσίους υπαλλήλους που εξυπηρετούσαν το κοινό, και δεν φτάνανε και τότε, ήταν οριακά, τώρα στη θέση του βρίσκει στην καλύτερη περίπτωση έναν ή, ακόμα χειρότερα, ελληνική λαϊκή που μας ακούσε από εκεί έξω, κανέναν, αν έχει την ατυχία, το παράρτημα που απευθύνθηκε, το μέρος που απευθύνεται του Υπουργείου της Υπηρεσίας, να έχει συγχωνευτεί με κάποιο άλλο. Τότε, όταν αδειάσει από το άλλο, θα είναι σε αυτό. Είναι η γνωστή, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές, πολύ αμαρτωλή κατά τη μέρα μας, κατά τη γνώμη μας, το Μέρα 25, με συγχωρείτε για το Σαρδάμ, ιστορία, στην οποία προσπαθείτε, προκειμένου μάλλον, να κρύψετε ότι όπως ακριβώς έχετε ξεδοδιάσει εδώ και χρόνια το Εθνικό Σύστημα Υγείας από γιατρούς και νοσηλευτές, όπως ακριβώς έχετε ξεδοδιάσει το εκπαιδευτικό μας σύστημα από δασκάλους και καθηγητές, 42.000 λείπουν στη μία περίπτωση, 35.000 λείπουν στην άλλη, την τελευταία δεκαετία. Τόσοι περισσότεροι ήταν σε αυτές τις δύο περιπτώσεις που σας ανέφερα 10 χρόνια μόλις πριν. Έτσι. Με μείον 40.000 κατά περίπτωση σε παιδεία και υγεία παλεύουμε. Προσπαθείτε λοιπόν να τους κάνετε να ξεχάσουν ότι έχετε ξεδοντιάσει τα πάντα. Προχθές μιλάγαμε για τη δικαιοσύνη και τους έλεγα και πάλι: το πρόβλημα είναι ένα που ψάχναν να βρουν όλοι εδώ, όλοι οι σοφοί του έθνους, πώς γίνεται και απονέμεται τόσο αργά η δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Μα γίνεται, γιατί την απονέμουν οι μισοί δικαστικοί σχεδόν από αυτούς που εκαλούνται να την απονέμουν πριν μόλις από 10 χρόνια. Αυτό είναι το πρόβλημα. Έτσι λοιπόν ακριβώς, με την ίδια μέθοδο, και ποια είναι η μέθοδος για να την ακούει και ο ελληνικός λαός που μας ακούει και να την καταλαβαίνει. Η μέθοδος είναι συγκεκριμένη, πολίτες. Είναι ότι όποιος συνταξιοδοτείται στο ΕΣΥ ή στα σχολεία ή στα λύκεια ή στη δικαιοσύνη ή στις δημόσιες υπηρεσίες και στα υπουργεία, δεν προσλαμβάνουμε για κανέναν λόγο, είναι ζήτημα ζωής, και να μην προσλάβουμε κανέναν απολύτως στη θέση του. Αν λέω ψέματα, ας με διαψεύσει όποιος πάρει το λόγο μετά από εμάς. Εδώ είμαστε. Καθώς λοιπόν σας είναι αδύνατον να παραδεχθείτε ενώπιον του ελληνικού λαού, κοιτώντας στα μάτια, ότι τίποτα απολύτως, αλλά απολύτως πια, δεν λειτουργεί εύρυθμα σε αυτή τη χώρα, λόγω της πολιτικής απόφασης των τριών μεγάλων και μνημονιακότατων κομμάτων της Βουλής μας που κυβέρνησαν και κυβερνούν, να αποδεχθούν, ποια είναι η απόφαση πολιτική, να αποδεχθείτε όλοι σας την οικονομική κατοχή των Βρυξελών στην πατρίδα μας, να μετατρέψετε όλοι σας μαζί σε συνεργασία αγαστή τον ελληνικό λαό σε υποδειγματικό κρατούμενο, αν και, σημείωση, θυμίσου το αυτό, ελληνικέ λαέ, αν και όταν το ρωτήσατε τον ελληνικό λαό το 2015 τον Ιούλιο, ο ίδιος ο ελληνικός λαός σας δήλωσε ευκρινός και ευθαρσός πως προτιμάει την έρημη την απελευθέρωσή του και δέχεται γενναία να πάρει τα όποια ρίσκα συνοδεύουν αυτή την απελευθέρωση. Αυτό είπαν τουλάχιστον 62% συμπατριώτες μας. Λόγω λοιπόν αυτής της καταστροφικής σας απόφασης, είστε αναγκασμένοι τώρα για να αποφεύγετε τη μήνη των ανθρώπων που συσσωρεύετε, και πιστέψτε με, όσον ούπο θα ξεσηκωθούν εναντίον σας, είστε αναγκασμένοι λοιπόν για να αποφεύγετε τη μήνη και την οργή τους, τι άλλο, να δαιμονοποιείτε
και να συκοφαντείτε συλλήβδιν όλους ανεξαιρέτως τους δημόσιους λειτουργούς. Καλά, υπάρχουν κανάλια της διαπλοκής, όπως το Μέγκα του κυρίου Μαρινάκη, στο οποίο ο κύριος Αβαγγελάτος, μιλάω πάντα με ονόματα από εδώ, προσπαθεί να μας πείσει ότι για το αδιέξοδο που πάει 3 λίτρα σε λίγο η τιμή της αμόλυβδης της απλής, φταίνει οι βενζινοπόλες. Αυτό δεν το τρώει κανείς, κύριε Γορίδη μου. Δεν το τρώει, ζουν σε αυτή τη χώρα. Κανείς δεν μπορεί να πιστέψει ότι ένας βενζινοπόλης στο Νέο Ηράκλειο που μένω εγώ ή στον Πειραιά είναι αυτός που εσφροκερδεί εις βάρος τους και δεν είναι ο κύριος Βαρδινογιάννης που έχει τα δηληστήρια, καταλάβατε. Ξέρουν ότι το μεγάλο, έστω ότι υπάρχει αλωτριωμένος ή κατεστραμμένος ηθικά βενζινοπόλης. Θα υπάρχουν. Εδώ υπάρχουν βουλευτές. Δεν λέω για άλλους. Έτσι υπάρχουν βουλευτές. Θα υπάρχει. Φαντάζεται κανείς ότι το μεγάλο ψάρι που λέγεται Βαρδινογιάννης ή όπως αλλιώς λέγεται ο άλλος που έχει τα υπόλοιπα πετρέλαια θα αφήσει το μικρό ψάρι, το μικρό κατεστραμμένο, το βυζνοπολάκι να κάνει εσθροκέρδια στα κάψιμα. Όλοι ξέρουν ότι εσθροκερδεί το κεφάλι βρωμά από το ψάρι. Και αυτός που έχει και το μαχαίρι και το πεπόνι τα σφάζει και τα τρώει. Δεν αφήνει το μεζινοπόλι. Λέω λοιπόν, πάψτε να σηκωθείτε, δεν έχει κανένα νόημα. Δεν θα αργήσω πολύ ακόμα, κύριε Πρόεδρε, αν και βλέπω ότι έχω λίγο χρόνο. Θα πω λοιπόν ότι ένα δεύτερο πρόβλημα, αυτό το πρόβλημα το αντιμετωπίζετε καιρό. Το δεύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζετε προσφάτως, τα τελευταία 3 μήνες, κύριε Υπουργέ, είναι η αδιαφορία, η παντελής αδιαφορία των πολιτών για όποιο τελικά νομοσχέδιο νομίζετε τους νοιάζει. Νομίζετε κανείς, σας είπε έτσι σοβαρά, ότι νοιάζει κανέναν Έλληνα πολίτη αν θα βελτιωθούν οι υπηρεσίες που τους προσφέρει το δημόσιο? Δεν τους νοιάζει. Όχι γιατί είναι ανάλγητοι, όχι γιατί είναι αδιάφοροι, όχι δεν θέλουν να έχουν δημόσιες προκοπής. Δεν τους νοιάζει, κυρίες και κύριοι βουλευτές, κύριε Υπουργέ, που χαίρομαι που με ακούτε με προσοχή, δεν τους νοιάζει καν το εάν σε 25 χρόνια θα υπάρχει πλανήτης. Εδώ πέρα είχαμε το λιγότερο ενδιαφέρον. Οι άνθρωποι έλεγαν έξω και τι με νοιάζει. Εγώ σε 25 χρόνια θα έχω πεθάνει από την πείνα. Αυτό είναι το πρόβλημά σας. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα ακριβώς? Είναι ότι με τις πολιτικές σας, οι οποίες τι κάνουν, φτωχοποιούν ραγδαία τους Έλληνες. Με τις πολιτικές σας την ενέργεια. Και μην μου πείτε για πόλεμο. Όχι σε μένα, όχι στο ΜΕΡΑ25, σε εμάς, αυτά για πόλεμο. Όταν λέω για τις πολιτικές σας την ενέργεια, λέω για τις πολιτικές σας. Ξέρετε τι εννοώ? Το χρηματιστήριο ενέργειας, εσείς μας βάλετε, εσείς μας κρατάτε, και την ρήτρα. Η ρήτρα και το χρηματιστήριο δεν έχουν, αυτά έχουν εκτοξεύσει την ενέργεια στην Ελλάδα, δεν έχουν την παραμικρή απολύτως σχέση με τον πόλεμο. Ο πόλεμος θα φανεί αργότερα. Τότε που η απλή αμόλυβδη θα κάνει 4 ευρώ δυστυχώς στα βενζινάδικα. Αυτά είναι τα προβλήματά σας. Κλείνω, κύριε Πρόεδρε. Αναφερόμενος, δεν θα ξαναμιλήσω ούτε σήμερα ούτε αύριο. Επομένως, ας πάω μέχρι τα 9 λεπτά. Ελληνοτουρκικά. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο σημαντικά και γι' αυτό νομίζω ότι πολύ ενδιαφέρονται νομοσχέδια όπως το δικό σας ή το προηγούμενο της δικαιοσύνης ή η κορυφή των νομοσχεδίων για την κλιματική καταστροφή που σημαίνει ότι τα παιδιά μας δεν θα έχουν πλανήτη να τον σώσουν, έτσι. Αν εμείς ολιγορήσουμε και ολιγορούμε, δεν θα σωθεί ο πλανήτης. Πέρα λοιπόν από το γεγονός ότι όλοι αδιαφορούν, αδιαφορούν όλοι για όλα αυτά και για έναν επιπλέον λόγο, για τα περίφημα ελληνοτουρκικά, ελληνικέ λαέ. Ας πάρουμε 2 λεπτά μια βαθιά ανάσα και ας αναλογιστούμε από τη μία την ανάγλυφη τρέχουσα πραγματικότητα που επικρατεί στρατιωτικά στη χώρα μας και από την άλλη την εικόνα της πραγματικότητας, κύριε Υπουργέ, που θέλουν να δώσουν τα παρασιτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και δυστυχώς και η κυβέρνησή σας. Τα μέσα λοιπόν αυτά των γνωστών κατόχων ιδιοκτητών, της ολιγαρχίας, έχουν δημιουργήσει και η κυβέρνησή σας, στην επικουρή, ένα κλίμα συσσαγωγικά περίπου πόλεμος με την Τουρκία προ των θυρών. Παρακολουθώντας κάποιες ειδήσεις από τα συστημικά μέσα ενημέρωσης ή ακούγοντας τον κυβερνητικό εκπρόσωπο ή τον κύριο Ευαγγελάτο που είναι κάτι σαν κυβερνητικός εκπρόσωπος, είναι βέβαιος ότι όπου να είναι θα ηχήσουν οι σιρήνες του πολέμου με την Τουρκία. Και το χειρότερο είναι ότι δεν μπορεί κανείς να το αποκλείσει και τελείως. Αυτό όμως, με συγχωρείτε που φώναξα, που δεν αναφέρεται ούτε ως νήξη στα πουλημένα μέσα μαζικής ενημέρωσης, παραπληροφόρησης, είναι η ανάγλυφη αλήθεια. Ξέρετε ποια είναι αυτή η ανάγλυφη αλήθεια, κυρίες και κύριοι βουλευτές, ελληνικοί λαοί που μας ακούσατε από εκεί έξω? Η ανάγλυφη αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, Αμερικάνοι και όχι Τούρκοι στρατιώτες σουλατσάρουν στην Κρήτη, στην Αλεξανδρούπολη, στη Λάρισα και σε όλες τις υπόλοιπες περιοχές που εσείς, λυπάμαι που το λέω, τέως σύντροφοί μου του ΣΥΡΙΖΑ, παραχωρήσατε ασμενώς στις ΗΠΑ. Να το πούμε ξεκάθαρα, κύριε Υπουργέ, να το πούμε. Η Ελλάδα
αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα ελληνική λαϊκή που μας ακούς από εκεί έξω, είναι μια απέραντη αμερικάνικη στρατιωτική βάση και τίποτα παραπάνω. Αυτή η αντίφαση, κύριε Υπουργέ, μεταξύ τεχνητής μηντιακής πραγματικότητας και της ανάγλυφης πραγματικής πραγματικότητας έχετε ένα πολύ συγκεκριμένο επικοινωνιακό σκοπό. Να φοβήσετε τους πολίτες, ώστε να καταστήσετε την πραγματικότητα της μετατροπής της Ελλάδας σε μόνιμη αμερικάνικη βάση ως αποδεκτή. Δεν είναι στο λαϊκό υποσυνείδητο και το ξέρετε. Πώς? Εμπλέκοντας τη χώρα μας ως ποιον τον είπα, χωρίς καμία ενημέρωση από άλλους τα μαθαίνουμε, συζήτηση ή διαφάνεια. Ακολουθείτε πιστά ό,τι σας λέει η πρεσβεία των ΗΠΑ και οι υπόλοιποι μαθαίνουμε ψήγματα της αλήθειας από δηλώσεις Αμερικανών ή Γερμανών αξιωματούχων και είναι ντροπή. Μήπως πρέπει τελικά να καλέσουμε τον πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών στη Βουλή για να μας ενημερώνει όσο το αποτηρητής των επικυριάρχων μας? Αυτό αναρωτιέμαι. Κλείνω με αυτή τη φράση, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, φέτος συμπληρώνονται 100 χρόνια, ένας αιώνας από τη μικρασιατική καταστροφή, κύριε Υπουργέ. Οφείλουμε, νομίζουμε, στο Μέρα 25 ως λαός να διδασκόμαστε από τα παθήματά μας, από τις εθνικές καταστροφές. Η ιστορία λέει, λοιπόν, κύριε Υπουργέ, ότι ανέκαθεν, και θα συνεχίσουν να το κάνουν, οι μεγάλες δυνάμεις εργαλειοποιούν εμάς τους μικρούς, μας χρησιμοποιούν για τα δικά τους συμφέροντα, χωρίς να ενδιαφέρονται ποτέ για τον πόνο που μπορεί να προκληθεί αργότερα από τις ενέργειες της εργαλειοποίησής μας. Όπως το 1922, κύριε Υπουργέ, οι μεγάλες δυνάμεις τότε χρησιμοποίησαν και πάλι χυδαία την πατρίδα μας, την Ελλάδα, ως αντιπερισπασμό, κύριε Πρόεδρε, στους νεότουρκους του Κεμάλ. Ώστε άσκοπα και χωρίς αντίσταση από τη μεριά τους, εμείς ήμασταν ο κοιμάς για τα κανόνια, οι Έλληνες, ώστε άκοπα λοιπόν να βάλουν χέρι που στις πετρελαιοφόρες περιοχές της τεράστιας της Μέσης Ανατολής, θυμάστε το Λόρες της Αραβίας, η πιο παλιά από εσάς, που ήταν τότε ακόμα υπό Οθωμανική κατοχή και κυριαρχία. Έτσι τώρα πάλι μας εργαλειοποιούν ως χρήσιμους ηλίθιους και έχετε ιστορική πολιτική ευθύνη όσοι συμμετέχετε στην κυβέρνηση που δέχεται την εργαλειοποίησή μας από τις ΗΠΑ. Η εποχή που ζούμε μας επιβάλλει να πάρουμε αυτό το μάθημα πολύ σοβαρά. Μας επιβάλλει να αναλογιστούμε τι σημαίνει μια πραγματικά αδέσμευτη εξωτερική πολιτική. Και είμαστε ξεκάθαροι και τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Ναι, λέει το Μέρα 25, ουρλιάζοντας, ξελαριγκιαζόμαστε σε ένα νέο κίνημα αδεσμεύτων. Ξέρω. Αυτά δεν γίνονται. Αυτό είναι η επίσημη θέση της Νέας Δημοκρατίας. Ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε άλλη γνώμη. Είχε τη γνώμη ότι γίνονται τη δεκαετία του 80 και έγιναν, κύριε Υπουργέ, έγιναν, κυρίες και κύριοι βουλευτές, γιατί ένας άνδρας πολιτικός στιβαρός, συμφωνούμε σε διαφωνούμε σε πάρα πολλά μαζί του, είχε το κύρος, είχε το ήθος, αλλά κυρίως είχε τη λεβεντιά. Είχε δηλαδή τη γενναιότητα να πει όχι, ρε. Θα πάω με τους αδέσμευτους. Δεν θα γίνω τσιράκι κανενός, γιατί είμαστε τροφή για τα κανόνια σας όταν γινόμαστε τσιράκια. Τον Μέρα 25 δεν κρύβει τα λόγια του και προτείνει εδώ και χρόνια περιφερειακή συνδιάσκεψη των χωρών της Ανατολικής Μεσογείου, 7 χώρες είναι ζωή να έχουν, για να διευθετηθούν οριστικά τα θέματα των χωρικών υδάτων και το μόνο που μένει να συζητάμε με την Τουρκία, αυτό της υφαλοκρηπίδας. Εδώ είναι η δυνατότητά σας να δείξετε ότι το θέλετε, γιατί μπορεί να συμβεί. Όσο συζητάμε, κύριε Υπουργέ, με την Τουρκία, είμαστε ένας μικρός Δαβίδ εναντίον ενός τεράστιου Γολιάθ. Μόλις βάλουμε την Τουρκία να είναι σε ένα τραπέζι με άλλους 6 συζητητές, γινόμαστε λύση. Αυτό είναι πολύ απλό. Και το ουρλιάζουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τεράστια αντοχή σας, κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ.